βασικές ποικιλίες μελιού και ιδιότητες. Κατσουπάκι Μαρία Μαγδαληνή, μελισσοκόμος από Χαλκιδική. Και ξεκινάμε με ανθόμελο. Ανθόμελο Χαλκιδική σε εξαιρετική ποικιλομορφία, είναι τεράστια, αξίζει το κόπο να το δοκιμάσετε. Συνεχίζουμε σε πεύκο. Όλη η Χαλκιδική μυρίζει πεύκο. Η ιδιαιτερότητά του είναι ότι χρησιμοποιείται για το βήχα, σκέτο, χωρίς νερό. Και ειδικά σε παιδιά μπορεί να έχετε δοκιμάσει τα πάντα, το μισό φαρμακείο προηγουμένως και να μην τους έχει πιάσει τίποτα. Μία κουταλιά του γλυκού πριν από τον ύπνο. Δοκιμάστε το, θα με θυμηθείτε. Σκέτη χωρίς νερό, χωρίς τίποτα. Μετά το καληνύχτα. Συνεχίζουμε σε θυμάρι. Το νοτικό για την καρδιά, το νοτικό σε αθλητές, σε παιδιά, ιδανικό για τσάι και οτιδήποτε έχει να κάνει με κουζίνα, αλμυρές ή γλυκές Παρασκευές. Περνάμε σε ερίκη, λαϊκιστή σουσούρα, φθινοπορεινή, ιδανική για καρδιά, πλούσιο άρωμα, μεστή γεύση. Χαρακτηριστικό της ότι όταν κρυσταλλώσει γίνεται σαβούτυρο και κατάλληλη για καρδιαγγειακά, καθαρίζει τα αγκία, βελτιώνει την υγεία της καρδιάς. Και τελειώνουμε με τη βασίλισσα σιδηρά κυρία Βασίλισσα Βελανιδιά. Είναι πλούσια σε σίδηρο, ιδανική για αίμα, για οποιοδήποτε έχει θέμα με το αίμα. Δεν κρυσταλλώνει εύκολα και σύμφωνα με το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο το νούμερο 1 αντιξοδοτικό μέλι στον κόσμο.